του Άκη Τσοχαντζόπουλου. Φίλος, όπως λέμε, φίλε, φέρε φίλους, πάτε, φύγετε. Άλλος που έχει καλύψει το πρόσωπό του και βουτάει στον κάδο απορριμμάτων για να βρει το χαμένο θησαυρό του οπιούσιου, δεν έχει όνομα. Είναι μια πλάτη και ένα χέρι απελπισμένο. Αυτή είναι η Ελλάδα του μνημονίου. Ο Μαγκούφης που εξασφάλισε την επικοινωνία του με την αρπακτή και τα κολυκουλίκια και ο άνεργος, ο ανέστιος που προσπαθεί να επιβιώσει από αυτά που πετάει στο σκουπιδοτενεκαίο Μαγκούφης. Είναι λοιπόν θέμα αξιοπρέπειας. Και η αξιοπρέπεια αποκτά πλέον την πιο ουσιαστική και ταξική διάστασή της. Το κίνημα «Δεν πληρώνω» απαντά με τον πιο έμπρακτο τρόπο στο απογυμνωμένο από κάθε πρόσχημα ζήτημα της εποχής μας. Ο Κιάδας έχει ανοίξει, αλλά το ποιος θα πέσει μέσα ακόμα δεν έχει κρυθεί. Ίσως βρεθούν στα πύθμενα βάθη του οι ίδιοι οι εμπνευστές του. Το «Δεν πληρώνω» στα μέσα της μαζικής μεταφοράς έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία από τον προάγγελό του, δηλαδή το κίνημα των διοδίων. Αφορά περισσότερους ανθρώπους που βρίσκονται στο χείλος του αφανισμού τους και μετατρέπει την τροπή του «δεν έχω» στην αγωνιστική υπερηφάνεια του «δεν πληρώνω». Είμαστε μαζί σας μέχρι τέλους, που σημαίνει μέχρι το τέλος του έσχους που ζούμε και των δημιουργών του. Καλλιτέχνες ενάντια στο μνημόνιο. Δεν τα φάγαμε μαζί, ρε πακλέπτη τσαμπατζή.